Καλησπέρα παιδιά, όπως είδατε έχουμε νέο update και πάμε να το δούμε σιγά σιγά. Λοιπόν, τι έχει το update? Λοιπόν, όχι τουαλέτα, έχουμε τα εμβλήματα της φατρίας μας, τα banners που είχατε ζητήσει, τα έχουμε, εδώ είναι. Λοιπόν, πάμε στη φατρία, βλέπετε εδώ το βελάκι, τσουπ, το πατάμε και βλέπουμε το σύμβολο της φατρίας μας. Βλέπετε υπάρχουν τέσσερα στοιχεία να αλλάξετε. Είναι το κεντρικό το κυκλάκι, η κορώνα στο πούμε από πάνω, το όνομα της φατρίας από κάτω, το πώς θα φαίνεται, όπως βλέπετε εδώ το banner, και το αριστερά και δεξιά από το σύμβολό σας. Βλέπετε έχετε επιλογές τόσο για το σχέδιο όσο και για το χρώμα. Υπάρχουν αρκετές επιλογές, ας πούμε εδώ για το κεντρικό σύμβολο ήταν 68, για το κράνος υπάρχουν άλλες τόσες επιλογές, για τα πλαϊνά, τα supporter όπως τα λέγει εδώ υπάρχουν αρκετές και αρκετά χρώματα. Τώρα εγώ εδώ τώρα παίζω, δοκιμάζω, έκανα κάτι πολύ τρέντικο, δεν ξέρω πώς ταιριάζουν αυτά τα δύο μεταξύ τους. Θα βάλουμε και το μεταλλικό από εδώ, μια χαρά μπόμπα, και στο τέλος πατάτε το πρόταση. Λοιπόν, τουαλέτα των απόκρυφων θεών, η χέστρα, όπως μου αρέσει να την αποκαλώ εγώ έτσι για συντομία. Λοιπόν, αυτό που θα πρέπει να δείτε είναι εδώ το WC, μέσα στην ταβέρνα, στον πρώτο όροφο. Βέβαια εγώ δεν είμαι 100 level για να το εμφανίσω, οπότε μου βγάζει αυτό το μήνυμα. Δηλαδή καλώς ήρθε, ok φίλε, βρήκες τη μυστική τουαλέτα της ταβέρνας, ας πούμε. Έχει υποθεί ότι έχει μαγικές δυνάμεις. Δεν το πιστεύω βέβαια εγώ. Εντάξει, μας κορεδεύει λίγο, μας λέει εντάξει, το σημάδι εκεί πέρα είναι προφανές, αλλά δεν πρόλαβα να το διαβάσω όλο, δεν πειράζει, θα το δείτε στα ελληνικά. Βλέπετε όμως ότι είναι 15 επίπεδο, αλλά η τουαλέτα δεν μου έχει ανοίξει ακόμα γιατί ανοίγει στο 100 επίπεδο. Να τονίσω ότι η τουαλέτα ανοίγει με κλειδί, μάλλον θα πρέπει να το βρούμε στις αποστολές. Πάμε τώρα στο ταχυδρομείο, βλέπετε εδώ το νέο κουμπί, το empty, αδειάζει όλο το ταχυδρομείο μας. Δεν θέλω να το κάνω, οπότε πατάω άκυρο. Τι άλλο έχουμε μετά? Το νέα εντολή level. Ας τη δούμε και αυτή, εντάξει, κάτι πολύ απλό. Να δούμε περίπου πάνω κάτω που περίπου είμαστε σαν φατρία. Πατάμε level, λέει average level 15. Βλέπει ένα άτομο στη φατρία, level 15, βγάζει 15. Η ισότητα που λέμε. Υπήρχε σαν επιλογή στα Android κινητά, όταν έβγαινε ένα αντικείμενο στην ταβέρνα, να έβγαινε απευθείας σε τιμή πώλησής του. Δεν μου έχει βγει αντικείμενο, γυρίζουμε σελίδα, πάμε σε άλλη αποστολή. Για να δούμε εδώ πέρα, τσουπ, υπάρχει αντικείμενο και βλέπετε κατευθείαν τη τιμή που θα πιάσει από πριν στο εκάστοτε μαγαζί. Λοιπόν, αυτό ήταν το update. Τα περισσότερα τα έχουμε δει γραπτά. Μια μικρή παρουσίαση για περισσότερα όταν δει το update και στους δικούς μας σερβερ. Λοιπόν, καλό παιχνίδι παιδιά.